Γεια σου παιδιά. Γεια σας. Κούνι μπρος εδώ. Το πάει έτσι με ωραίο τρόπο, με αριθμό. Ναι, οκ. Και εδώ είναι το 20. Α, το 39. Άντε γεια. Άντε γεια, μπουλα. Στις 24-25 κάπου εκεί. 5 μάλλον. 5, ναι. Ή 25, ναι. Μόλις πριν το πάμε το προηγούμενο part. Οπ. Όχι αυτό πάλι. Κάτσε μόνο αυτό εδώ. Φυσικά όχι. Μου φαίνεται ή πέφτουν λίγο τα FPS. Κάτι σου φαίνεται σαν όχι. Τουλάχιστον εγώ στο προηγούμενο δεν είχα πολλά τέρατα. Είχα μόνο πλακίες. Βασικά στο προηγούμενο επεισόδιο ήμουν μόνο στον αέρα. Βλέπεις πως χρησιμοποιούμε το slow, Ήμουν μόνο στον αέρα, αγόρι. Το θυμάσαι, το παρατήρησες ποτέ? Όχι. Ήμουν μόνο στον αέρα. Σιγά. Κομπλέ. Τρώμασε λίγο. Τουλάχιστον πέθανα μόνο 2 φορές. Ωραία πλέον. Μαγκούρα. 6. Εφείς θα βγουν ποτέ τώρα. Όχι. Μην αγοράσεις medpacks, ας το medpacks. Σφαίρες να αγοράσεις. Για το line. Ναι, θέλουμε και medpacks όμως. Δεν έχουμε λεφτά όμως. Θα πετάξουμε άλλες επιτυχίες. Ω, πάτη. Όχι, δεν θέλει. Ναι, δεν έχουμε λέει. Δεν τη βλέπουμε όμως. Και. Γιατί και. Hop, secret rifles. Το είδες, με εκνεύρισε. Το παρατήρησες. Έχεις πόσες σφαίρες? 7. 69 σφαίρες έχω σε αυτό. Αυτό το χρησιμοποιείται πολύ. Είναι γαμάτο. Σφαίρες το αγώνα μου έπρεπε να είναι αυτό. Αυτό και το line gun. Αυτό τι. Υπάρχει την πόρτα. Come on now. Αυτό δεν μπορώ να πάω με... Τι, δεν βολεύει. Τι δεν βολεύει, δεν μπορώ. Μα κι άλλα. Oh shit. Ωραία. Ω, double kill. Και μου δίνει ο ήχος. Κάτσε να μου πετύχω αυτό. Δεν ξέρεις. Το κεφάλι Ω, μου. σκύνησε! Όχι. Μέχρι τότε να πω. Όχι, δεν θυμάμαι. The place. Θέλω να είναι τέτοιο, με κρυμνότα. Ισχύει. Έλα όλα. Πάρ' το κουτί. Πω δεν μας δίνουν και τίποτα αυτά. Χαλάμε τις σφαίρες. Πλάσμα είναι ναι. Line racks ήταν, αλλά εντάξει. Αλλά είναι guns. Εντάξει. Φίλε, πολύ κλειστά, σου δίνουν μόνο 2. Πρώτα παίζαμε στο Impossible. Δεν θα είχε ποτέ σφαίρα. Καμία. Μόνο με μπουνιές θα ήμασταν. Ο νέος Mayweather θα γινόμασταν. Όπως το είναι αυτό. Όχι. Άρα. Όχι αυτός. Αυτός είναι το ίδιο. Απλά είναι νεκρός. Μωρέ είναι νεκρός. Να είσαι φαστικός. Σου κάνει damage, όχι, ένα απλό slow. Πάνε όλα βέβαια τώρα. Κάτσε, Το έχεις περισσότερο live. το έκαναν κύκλους. Έχεις Πού είναι ρε? Έχεις περισσότερο live τώρα, γιατί πολλά μου. Α, να το. Πού είσαι ρε? Χασανούλη. Χασανούλη λέει. Plasma energy. Βάλ' το audio log. Ως τώρα είναι σαν να πάρει. Έχεις, Να δεν το κάνει. χρησιμοποιήσουμε αυτό. Έχεις κάτι πίσω μου φαίνεται. Έχεις ένα κουτί. Θα το ελέγξω όλο, μην ανησυχείς. Δεν είμαι σαν και σένα. Κουτί είναι. Εδώ τι είναι. Ο γύρις μήπως. Α, ναι, από εδώ μπήκα. Απλά λέω, απλά σου λέω προτάσεις. Ναι, έχει κουτί. Καλησπέρα. Ω, στο ρε! Μωρό μου! Κάτσε και πάμε. Οκ. Αν καλά να δω τώρα το λέω. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε πρώτα να δούμε τι έχουμε στην... Πρώτα μου πουλάμε αυτό. Ναι, 10.000 σου δίνει έτσι. Ω, κομπλέ! Κοίτα μόνο ένα έτσι. Ω, γιατί το χρησιμοποιείς αυτό. Κάτσε. Όχι. Κάτσε να χρησιμοποιήσω ρε. Τι φούλησε. Σχεδόν φούλε. Τώρα είμαι full. Καλά, ούτε τώρα δεν είμαι full, αλλά δεν χρησιμοποιήσω άλλο. Εντάξει, έχεις πολύ ζωή όμως. Ωραία, σφαίρες και medpacks, μόνο αυτό έτσι. Άρα έχεις κανένα στολή μάθες. Α, έχω πολλά ρε. Μπορώ να πάρω. Πάρω αυτό με 40.000 που δεν έχεις Ναι, κάνει αυτά. άλλη origin είχα. Έχεις δίκιο, ωραία. Δεν έχεις κάνει αυτά. Τώρα, plasma energy. Και line racks. Line racks. Σου δίνουν μόνο 2. Ανεβριάσω, άστα. Και ποιο ήταν το άλλο που... Αυτές είναι οι σφαίρες το άλλο νοέ. Όχι. Cigar rifles. Α, το άλλο το πάνω αυτό. Ναι. Cigar search λέει, αλλά μου την άλλο εγώ. Και πάρε 2 medpacks. Α, κομπλέ. Εντάξει, είναι λίγο κλέφτης αυτή γιατί το ένα... Κοίτα πόσα έχουμε για αυτά. Το ένα medpack. Έχω μόνο 6, δεν μπορούσα να πάρω άλλα. Το ένα medpack κάνει 2.000, τα δύο κάνουν 5.000.
Θα κλειψέ. Κάτσε, έχω λεφτά, κάτσε να πάρω ένα τέτοιο. Αυτά, δεν μπορώ άλλο. Α, μπούλο. Τώρα το έχουμε σφαίρες τώρα. Α, κάτσε, άλλαξε το λέει. Άλλαξε. Αράζω. Άλλαξε είπα. Οκ. Όχι από εκεί. Ποια, από Τα πού? έχουμε πάρει αυτά λέμε. Δεν έχει όλες τις άλλες ίδιες είναι. Εγώ δεν νομίζω. Ρε, αγόρι μου. Δοκίμασε μαθαίνεις αγόρι μου. Ρε, αγόρι μου, τσάκο παίρνουμε. Δοκίμασε. Αυτήν έχουμε πάρει. Trial, τι δοκίμασε. Να τη. Trial. Οκ. Αυτήν έχουμε πάρει. Δοκίμασε λίγο. Την έχουμε πάρει. Κάτσε. Εγώ τα ονόματα κοίτα. Ούψ. Αυτήν έχουμε πάρει. Περίμενε λίγο. Την έχουμε πάρει. Κοίτα τα χαμόγελα. Την έχουμε πάρει. Την έχουμε πάρει. Κοίτα τα ονόματα. Ρε, αγόρι μου. Ωραία, ποια θες. κοιτάει Θες τα αυτή να δούμε. ονόματα. Ναι. Τρία σου. Οκ. Οπ. Ναι, Οπ. διαφορετικά. Αντίγεια. Άρα, βάλουμε. Να δούμε, θα καταλάβεις. Θα έχω διαφορετικά ονόματα αγόρι μου. Ναι. Έχεις δίκιο. Τα παιδί ρε φίλε. Είναι φωμαμένο ωραία, θα γελάω. Απλά αλλάζω. Πάλι. Δεν αλλάζεις. Α, Μια φορά αλλάζεις. τι κρίμος. Όπα. Ω, σταυρό. Ναι, είναι... Έχει σταυρό, ρε. Είναι στον Εθνικό Σταυρό. Αφού σου λέει σταυρό. Ναι ρε φίλε, είναι γιατρός χωρίς σύνορα το παιδί. Ωραία είναι αυτό. Και εδώ. Καλή. Ω, ψ. Αλάνι. Γιατί εκεί πέρα δείχνει ότι είναι μπλε και εδώ δείχνει ότι είναι Η αλήθεια είναι πως δεν ξέρω. κόκκινη, δεν ξέρω. Είναι λίγο περίεργο. Έχουμε ένα power node. Sorry. Το κουμπάκι αγόρι μου. That's the same for you. 36 10 μόνο. Τι κλέφτες. Ρε, είναι κλέφτες. Ναι. Είναι καλόπλο. Μόνο στο line ήταν, ξέρω εγώ. Είναι καλόπλο, κοίτα. Εντάξει, και. Εγώ να πάρεις Reaper. Τι είναι αυτό ρε. Ωχ, Όχι καινούριος. πώς είσαι έτσι. Αυτός είναι ο νέος Slenderman. Ο Slenderman λέει. Αμό. Όχι τώρα. Όχι. Ω, γάμο του. Όχι. Ω, τι παστικός είναι αυτό. Dead. Dead as fuck. Πού είστε ρε. Έλα εδώ ρε. Αράχνη. Έλα εδώ ρε. Φεύγει. Γάμο το σου. Ωπ, τι κρίμας ρε. Τι κρίμας ρε. Πας. Αυτός τι ήταν ο Slenderman ρε. Ξέρω, καινούριος. Έλα και δεν δίνουν τίποτα. Ο Μενιβάρος δεν δίνει τίποτα. Γιατί τζάμπα χαρά σφαίρες και εκεί είχε πολλά. Σου δίνει και πολλές σφαίρες. Το Plasma Energy είναι το μόνο που δεν έχουμε αλλάξει ποτέ. Τι το άλλο. Ω, elevator. Yeah, δεν έχουμε αλλάξει. Ωχ. Τι έχουμε να δούμε για Δεν μ' άρεσε χάρη. αυτό το elevator. Για χάρη. Είναι λίγο σκοτεινό. Όχι, δεν ήταν λαμπερά, ξέρω. Μες στη διαφήμιση. Είναι τώρα σε πιο σε πρώτη Ξέρω εγώ στραβή θα τώρα. πω. Ναι, γιατί κάτω ήσουν σε τουριστικά πράγματα είδα. Σε τουριστικούς χώρους. Ωχ, όχι. Τι, Δεν μ' άρεσε αυτό. θα σαν τι μπορείς να δεις. Πάμε κατευθείαν ευθεία. Όχι, εγώ. Να το είδες. Είδες. Δεν μπορείς να πας πουθενά. Όχι. Ω, καλό αυτό. Αυτό είναι. Όχι. Όχι. Δεν μπορούσα. Όχι. Δεν το πιστεύω. Έλα, ούλταξα λίγο. Τι είναι αλήθεια. Ρε, θα μας τρολάρουν τώρα. Ρε, μας τρολάρουν. Έλα, συνέχισα μου, δεν μπορείς χωρίς πόδια. Δεν μπορείς να εδώ. Το σηκώτη του κόπηκε. Κάτσε λέει use κίνηση to grab enemy. Α, το κίνηση είναι αυτό ρε. Πάρτε shoot them at weapons. Οκ. Πες να... Α, θα πάρω εδώ σε αυτό τώρα. Fucking elevator. Πέθανα. Με εκνευρίζει να πεθάνω, το ξέρεις Γιατί σε βολεύει ένα έτσι. Μα δεν μου Πού το λέει. Μόνο του πάει. Γιατί το πατάω κατά λάθος. Όπου και να πας καταδικασμένο. Απλά βαρά... Και βάρας αυτό. Ω. Αντιά. Όχι. The place. Πώς πέθανε. Α, πέθανε. Πέσε πλόητα. Ναι. Ή μπορεί Power να... Node θα έχει μέσα. Ω. Ω, μάλλον αυτά παίζουν μόνο Power Nodes. Ωραία. Κομπλέ. Κομπέντα είναι φίλε. Ωχ, ωραίος διάδρομος αυτό. Φίλε μου τις πάνε στην έντρωμα. Όχι πάρε αυτή. Να ό,τι λέει. Φίλε, το δημιουργήσουμε ένα προβλήμα. Ω. Τι είναι. Αυτό θέλω να δοκιμάσω. Άμα γίνεται να το πετάξω... Φυσικά θα γίνει. Οκ, κομπλέ. Να είδες τι έχει εδώ. Ωχ, plasma energy ήτανε. Πολλά έχει. Το έκανα plasma energy. Μα έχει πολλά. Πολλά ρε. Άμα fuck you. Αυτό πώς... Έλα τώρα. Πώς στηρίζεται αυτό. Δεν ξέρω. Τι έχει εδώ, τι είναι αυτό. Odolog.
Στο μάτι. Πάλι σου έμειναν. Είναι παντού σου έμειναν. Τι. Όντως. Α, πάρα αυτός είναι. Πάρα στη βλακεία. Δεν μπορούσαμε να τους σκοτώσουμε. Θυμάμαι. Σε πρόσφατο επεισόδιο. Α, το σκότωσα. Πάρε το Reaper Blade και ρίχνει το αγώνα. Όντιο. Εσύ δεν το σκότωσα. Ναι. Ωραία. Σπίτι σου. Πάρε το κουτάλι. Πάρε το κουτάλι. Όχι στο διάλογο. Τι πήρες, βλέπεις τι παίρνεις. Αυτό. Secret Shells. Για το όπλο. Θα χρησιμοποιήσω αυτό γιατί το άλλο δεν έχει πολλές φορές. Και όσο εμένα μου αρέσει αυτό το όπλο. Ωραία. Το ίδιο. Έχω μάθει τις σφαίρες όλες. Όχι, το θέλουμε αυτό. Ναι, ισχύει. Κάτσε ρε φίλε, θα τα βρούμε όλα. Λοιπόν, τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτό. Ναι. Σε κάνουμε τον drop. Απλά το παίρνω. Σε κάνουμε drop. Απλά δεν μπορούμε να πάμε. Ρε, αυτό γιατί είναι τόσο φρικιαστικό. Γιατί fuck you, δεν θα ανατρίχιαζες άμα το αγγίζεις. Ναι, μην το κουμπάς. Μπορεί να πας κανένα μόλις. Να με. Πάρε. Αυτή έρχεσαι με κνευρίζει. Του λέει του μαθαίνω να του δημιουργείς τύψεις βασικά. Μες στο μυαλό του. Θα μου θα καταφέρει να μάτσω, δεν το λέω. Αφού δεν μπορεί να πηδήξει. Φυσικά. Ρε, μην έρχεσαι κοντά μου. Φυσικά, πήγε κάτω. Με τη φαγκούρα. Fuck. Το κόβει λίγο αυτό. Λίγο. Το άβολο αυτό. Άρχισε να σβαγγεί. Άντε. Μόνο αυτό. Σιγουριά. Ωραία. Τώρα πήρες medpad. Τι έκαμε τώρα. Money. Τι είναι αυτό. Τίποτα. Τι τίποτα ρε. Φωτίζει. Ω, Μιτζή δεν μπορώ να το πάρω. Ναι, γιατί δεν είναι τίποτα. Τι δεν είναι τίποτα ρε. Αφού φωτίζει σου λέω, να. Wow. Είναι από αυτά που μπορείς να τα πουλήσεις. Πού το ξέρει. Να το φαίνεται. Ω Μιτζή δεν μπορώ να το πάρω. Ω Μιτζή αυτό το τραγικό. Από το πάμε. Κάτσε από την άλλη. Το ίδιο είναι. Τέλος πάντων. Ωχ. Το ίδιο είναι, όχι. Φίλε, κάνω κύκλους. Έτσι, κυριλέ. Ωχ. Θα παίζει αυτά. Α, νόμιζα ότι αλλάζουμε μορφή εδώ. Ωχ. Δεν ξέρω. Ωραία, κάτσε να κάνουμε το πάρω. Μπορείς να τα βγάλεις αυτό, ξέρεις. Ποιο. Τα κάνουμε και το live. Ξέρω εγώ τι θες. Μπορεί να πάμε για κανένα πλάκι. Ποιος είχε το πλοίο τώρα. Κάτσε, το air δεν με ενδιαφέρει. Αυτό με ενδιαφέρει. Ας κάνουμε, Ναι, ισχύει, κομπλένο. ας κάνουμε ένα τέτοιο. Κομπλένο αέρας. Ας κάνουμε ένα τέτοιο και θα κάνουμε κανένα όπλο. Line gun εγώ λέω. Line gun, οκ. Για damage. Οκ. Αυτό τι είναι. Τέλος πάντων. Κάτι θα είναι. Κομπλέ. Κομπλεντούια. Κάνε και ένα μικρό save. Φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ και πάμε. Ναι, σε ενοχλούσα. Ναι. Σε ενοχλούσα. Ναι. Να φανταστώ στο... Όχι στο τρίτο. Σε αυτό. Δεν θα του πω από το σωστό. Δεν πειράζει.